διακοπές πώς πέρασες? Το καλοκαίρι σηκώ. Γιατί Ελληνό? Γιατί Σάλια? Ναι, αλλά ερωτεύτηκες. Πόσες φορές? Ποιον, τον Αλέξανδρο? Είστε μαζί στην Αθήνα. Ναι. Εμείς μιλάμε, δεν πήγες τίποτα. Τι άλλο θέλουμε. Πίνει, το βράδυ. Το έχουμε καταλάβει. Έχω γίνει ακόμα δουλειά από και μέρα που είπα εδώ στο νησί. Θέλω να το πω άλλο. Είναι πάρα πολύ. Και έχω γίνει ούτε πολύ πια. Τα χέρια μου τρέμουνε. Γιατί Ελληνό? Ναι, αλλά για να γίνεις, για να πίνεις πάρα πολύ, μάλλον υπάρχει κάποιος λόγος. Μπορείς να μας εξηγήσεις τον λόγο? Όχι λόγο. Λόγους. Λόγους κόστος. Και πες τρεις. Πες τρεις λόγους. Λοιπόν, ένα... Είμαι μακριά από το σπίτι μου και δεν μ' αρέσει και να μπω. Ποιο σπίτι? Στην Αθηνά. Το παιδί, Ωραία γράφει, Και τρίτο? Και τρίτο μου πάει τα νεύρα ο φίλος του Γιάννης. Γιατί τι σου έκανε? Γιατί εδώ και 2 μήνες προσπαθώ να βρω τα καλλιτικά μου. Για αυτόν τον λόγο τώρα έχεις συναντηθεί με τον Γιάννη, αυτό πέρα εγώ. Τι κολλάς. Άμα μου το έλεγε. Ξέρω εγώ τι κάνω. Άμα μου το έλεγε. Δεν πήρατε. Είναι τα καλλιτικά μου. Πώς τα έχω φέρει ήδη. Γιατί τα είχατε? Τι είναι αυτό? Τα καλλιτικά. Έχεις με τον Γιάννη. Τα είχα. Άι, αυτό έπεσε. Α, το γάιδαρο ήταν αυτός μάλλον. Το κατάλαβα. Τον είπες γάιδαρο. Και μαλάκα. Και έφυγα. Το εδώ. Και κολαπρεπέρα. Γιατί με το φίλο μου το Γιάννη μιλάς έτσι? Όχι, είναι καλό παιδί. Το ξέρω ότι είναι καλό παιδί. Και τώρα που το μιλήσεις έτσι και όσο έχει πληγωθεί, γιατί είναι πολύ ευαίσθητος. Πάω τώρα να του ζητήσω συγγνώμη. Τώρα. Όχι, δεν έχω ποτέ. Γιατί κάποια φορά πρέπει να το όταν ξέρεις ότι κάνει λάθος. Μα δεν είναι λάθος, δεν ξέρω τι θα φέρει. Άμα μου έλεγες εμένα ότι θες να κάνω δικά σου, θα είχα φέρει. Αυτό για το Γιάννη με το δώσεις εμένα. Τι να το δώσει, αφού δεν παίρνει 1000 φορές που είπα, να τα βάλεις στο αυτοκίνητο μέσα και να πάω να πάρω εγώ. Τα δίκια του. Πήγαινε πάρε άλλα καλλιτικά, αυτά θέλεις? Αυτά θέλω. Γιατί? Μήπως βρίσκεις ευκαιρία για να του μιλήσεις? Όχι, άμα θέλω κάθε μέρα μπορώ να πάω στο Τότε γιατί σε φάνε αυτά τα καλλιτικά, πήγαινε πάρε καινούρια. Άστα αυτά. Καινούρια είναι. Γιατί ας πούμε τους αυτές? Δύο μήνες έχουν περάσει, πήγαινε πάρε άλλα. Μα έχει πάρει, αλλά δεν έχει τα δικά της. Αφού είναι δικά της. Και εγώ θα τα ήθελα. Ναι ρε, θα τα πράγματα. Αλλά κρατάει γιατί ήθελε να βάλει αυτό. Ο φίλος του Γιάννη θα το μείνει το ίδιο λοιπόν. Ναι. Ίσως επειδή του μιλάς έτσι γι' αυτό να μην σου φέρετε κάποια σχολά. Ο Γιάννης έτσι είναι, καλό παιδί. Γιάννης δεν κάνει μαλάκας. Για να με νευριάζει. Γιατί τα κάνει επίτηδες? Τι? Για να με νευριάζει. Γιατί? Αν ας πούμε τον ενδιαφέρες θα τα έκανε επίτηδες. Έρχεται εδώ, ξέρει ότι είμαι εδώ. Και εδώ και 2 μήνες τον παρακαλώ να μου και έρχεται και ξέρεις τι ξέχασες ρε. Μωρέ πω ότι η αλήθεια. Ξεχνάει ο Γιάννης ρε. Ξεχνάει. Δεν είναι. Γιατί να τον πήρα τηλέφωνο να μου φέρει. Έλα σου πω κάτι. Αφού... Ωραία βίντεο. Καλύτερο από όλα ήταν αυτό. Εσύ τι έχεις να πεις όλα αυτά? Πες και εσύ κάτι άλλο.